Είμαστε εδώ στο κάστρο της Ναυπάκτου, στο αρχαίο κάστρο της Ναυπάκτου, κοντά στην Πάτρα, να δούμε το αρχαιολογικό χώρο και να απολαύσουμε το καφεδάκι σε ωραία θέα. Χθες ήμασταν με τον δάσκαλο τον κύριο Βαντίμ Σταρόβ στο σεμινάριο στην Πάτρα του συστήμα Σπετσνάζ, που είχε πολύ μεγάλη επιτυχία, αρκετή συμμετοχή κόσμου. Γνώρισε ο κόσμος αυτή τη νέα πολύ πολεμική τέχνη που πήγε στην Ελλάδα εδώ περίπου ένα χρόνο και είμαστε χαρούμενοι γι' αυτό. Ευχόμαστε καλή συνέχεια και καλή ξεκούραση. Δάσκαλο που θα πάει για το επόμενο σεμινάριο στη Θεσσαλονίκη. Now we are in the ancient castle of Nafpaktos. It's close to Patras. To see the view, relax, take our coffee. Yesterday we had a great seminar Sistema Spetsnaz in Patras with too many students who were interested in this new martial art from Russia. We are very happy that we have with us Grandmaster Starov, and we appreciate him to be with us. Thank you.